Coach, ήταν έκπληξη για σένα το ότι η ΕΦΕΣ κέρδισε το πρώτο εισιτήριο και θα βρεθεί στον τελικό της Κυριακής? Τώρα το παιχνίδι η ΕΦΕΣ κέρδισε δίκαια, απόλυτα τώρα. Δεν χρειάζεται να κάνουμε ανάλυση, τα δύο γκάρτ δηλαδή κέρδισαν, έκαναν όλη την διαφορά για μένα. Σίγουρα ότι ο Κουμπάρος είχε προβλήματα στα rotation. Έλειψε ο καλύτερος επιθετικός που είναι σίγουρα Ντατόμε, και από την άλλη πιστεύω εκεί που περιμέναμε να αποφύγει δηλαδή αυτή την πίεση ότι η Φενέρ πάντα περιμένεις να κερδίσει, τους έλειπε ρυθμός και ενέργεια. Από την αρχή φαινότανε, δηλαδή αυτός ο Λάρκιν έπαιξε πιστεύω δύο ταχύτητες επάνω από όλους, και εκεί που περιμέναμε κάτι παραπάνω τα γκάρτ κέρδισαν απόλυτα. Να βλέπουμε το Σλούκα που είχε ένα υπέροχο σεζόν, τον Άλλη και τα άλλα, εκεί κρίθηκε για μένα το παιχνίδι. Ο Μίτσιτς δείχνει να είναι ο επόμενος ηγέτης της Εθνικής Σερβίας. Σίγουρα ο Μίτσιτς έχει χρόνο, είναι σε καλό δρόμο και πιστεύω είναι ένας από τους παίκτες που δηλαδή είναι, να πούμε, ολόκληρος. Βήμα-βήμα προχωράει δηλαδή, και αμυντικά και επιθετικά. Έχει μια μεγάλη προσωπικότητα και σίγουρα πιστεύω εγώ έχω κάποιες σχέσεις από 12 χρόνια που ήταν ο μικρός. Είναι καλύτερος φίλος με τον γιο μου το μικρό και είμαστε οικογένεια κοντά. Εδώ τι βλέπετε δεύτερο ημίχρονο? Ημίχρονο εδώ δεν ξέρω τώρα, πιστεύω αλλάζει το παιχνίδι. Τσεσκά φαίνεται λίγο έμεινε χωρίς μπαταρίες όπως ήτανε. Από την άλλη βλέπω ένα Ρεάλ που είναι πολύ διαφορετικός, Καμπάτσο, Ταβάρες, και μετά ο Λιούι λίγο χαλάει το βλέπω. Πιστεύω μέχρι τέλος θα γίνει ένα καλό παιχνίδι το δεύτερο. Ευχαριστώ πολύ, coach.